Γεια και χαρά, καλή μας φίλη. Γεια σας και από μένα. Γεια σας, καλή μου φίλη. Είμαστε οι αδερφοί Μαλιόρα, ο Γιώργος και ο Ανδρέας. Και από εδώ ο πολύ καλός μας φίλος και συνεργάτης Γιώργος Καραγιάννης, σεφ και συγγραφέας βιβλίων γαστρονομίας. Παλιός μας συνεργάτες, ξεκινάμε μαζί καινούργιες εκπομπές, όπου κάθε Τρίτη θα βλέπετε, τι θα βλέπουν Γιώργο? Μόνο μπέργκερ. Μόνο μπέργκερ. Και κάθε Πέμπτη θα συνεχίσουμε με τα ψητά μας, τα κουντισούβλια μας, μαγειρέματα σε παραδοσιακούς φούρνους κτλ. Βρισκόμαστε στον προσωπικό χώρο του Γιώργου του Καραγιάννη, που δεν είναι τίποτα άλλο από ένα μουσείο τέχνης της γεύσης. Δείτε αντικείμενα που υπάρχουν εδώ στο χώρο και είναι ένα ελάχιστο δείγμα από αυτό που σας δείχνουμε. Λοιπόν, πρωί είναι, πίνουμε το καφεδάκι μας. Να μην το ξεχάσω. Ο Γιώργος πριν από μερικές μέρες έγινε παππούς. Περιχάρης. Μα τη χαίρεσαι πολύ. Η μεγάλη του κόρη έκανε ένα αγοράκι υγιέστατο και είναι μέσα στη χαρά. Βέβαια δεν θα τη βγάλεις με καφέδες. Έχουμε συνέχεια. Μετά είναι πρωί ακόμα. Ούτε οι μπύρες θα συσσώσουν μετά. Έχουμε συνέχεια. Μη στεναχωριέσαι. Λοιπόν, Από μέρα δεν την πλήττω, σίγουρα. Το ξέρω, μα το ξέρω. Έχω προετοιμαστεί αγόρι μου. εμείς ξεκινάμε με καφεδάκι, γιατί όπως είπαμε είναι πρωί. Πριν το μεσημέρι που θα έχουμε έτοιμο το μπέργκερ, θα το γυρίσουμε σε μπύρες. Τσίπουρα άλλες φορές, αδερφέ. Εδώ. Άμα υπάρχει φαΐ. Καλή είναι και η μπύρα. Λοιπόν, άντε. Στην υγεία σας. Στην υγεία σας, καλή μας φίλη. Πάντα χαρές σε όλο τον κόσμο. Έτσι. Λοιπόν, όπως είπαμε και στην αρχή, κάθε Τρίτη έχει μπέργκερ. Και ξεκινάμε ένα μπέργκερ με ένα υλικό που πραγματικά, ας πούμε, επειδή το έχω δοκιμάσει πριν το δείξουμε εδώ πέρα, ειδικά αυτό το υλικό το απογείωσε. Θες να πεις εσύ 2 λόγια, θα πω εγώ μετά για τα μπαχαρικά. Το ιδιαίτερο υλικό μας σε αυτή τη συνταγή, και να πω ότι είναι και η αγαπημένη μου συνταγή, είναι ένα από τα πολύ νόστιμα μπιφτέκια για μπέργκερ, είναι μεδούλι μοσχαρίσιο. Όλη η γλυκά του θα τη γευτούμε στο μπιφτέκι μας. Με μοσχαρίσιο κρέας βέβαια, που είναι από σπαλομπριζόλα, την έχουμε ξεκοκαλίσει βέβαια. Τα κόκαλα θα σας πούμε άλλη ώρα τι θα κάναμε. Νόστιμο κομμάτι, με Έτσι. τελικάτη γεύση. Και από λιπάκι. σπαλμπριζόλα. Όσο λιπάκι χρειάζεται, αν και τη λιπαρότητα θα την πάρουμε από το μεδούλι μας. Ωραία. Λοιπόν, το κόβουμε σε κομματάκια, να το βάλουμε να το κόψει και μαδομηχανή. Και όση ώρα ο Γιώργος θα κόβει εδώ, εγώ θα σας πω τι μπαχαρικά θα βάλουμε μέσα, γιατί από ό,τι είδα είναι πολύ προσεγμένα, επιλεγμένα και έχουμε και κάποια επιπλέον που θα βοηθήσουν στην υφή του μπιφτεκιού, για τα οποία θα μας μιλήσει περισσότερο ο Γιώργος γι' αυτά. Θα κόψουμε το κρέας μας πρώτα. Κόψισε το κρέας, να πω εγώ ότι θα χρησιμοποιήσουμε 3 γραμμάρια πιπέρι και μιλάμε για 1% που είναι το κρέας, συν 300 γραμμάρια που είναι το μεδούλι. Έχω και άγχος να σπάσω τα πιατελάκια. Μοσχομάχερ, 2 γραμμάρια. Το μοσχομάχερ είναι το περίβλημα του καρπού από το μοσχοχάριδο. Και έχουμε καλό θαλασσινό αλάτι στα 20 γραμμάρια. Όλα αυτά θα τα συντρίψουμε στο γουδί. Τέλειωσε λίγο με τα μπαχαρικά. Εντάξει, περιμένει λίγο γιατί τα μπαχαρικά θέλουν Θα το χρόνο τους. ανακατέψουμε το μεδούλι με το κρέας μας. Ωραία. Και τι θα κάνουμε? Θα βάλουμε και τα άλλα. τα υλικά. άλλα τα υλικά θα τα βάλουμε στο τέλος. Στο τέλος, στο κιμά μας δηλαδή. Ναι, τα μπαχαρικά αυτά που άλεσες θα τα ανακατέψουμε με το κρέας και θα τα κόψουμε μαζί με το κρέας. Ωραία. Με αποτέλεσμα Εγώ ρίχνω, νοστιμίζει πολύ περισσότερο. ρίχνω και ανακατεύεις εσύ. Τέλεια. Παίζει πολύ μεγάλο ρόλο η ομοιόμορφη κατανομή, γι' αυτό και δεν τα ρίχνω, δεν τα αδειάζω όλα πάνω στο κρέας, εδώ πέρα. Όταν είμαι μόνος μου ρίχνω και ανακατεύω, το έχετε δει σε πάρα πολλές συνταγές που σας έχω δείξει. Λοιπόν, ξεκινάμε. Τώρα βέβαια αν μπορεί ο πολύς ο κόσμος να μην έχει τη μαδομηχανή δική του, μπορεί να κόψει το κρέας στο γκρεοπόλι του. Είμαι το και να μπαλταδάκι. προσθέσει- Ή με το μπαλταδάκι και να προσθέσει τα μπαχαρικά μετά. Θα κόψουμε σε χοντρή σίτα και ένα μόνο πέρασμα. Ξεκινάμε. Γιατί θέλουμε να έχουμε
πιο κρεάτινη υφή. Έτσι. Να φαίνονται τα κομμάτια του κρέατος. Έτσι, ναι. Να έχουμε πιο κρεάτινη υφή και γεύση. Και δεν θέλει και πολύ ζύμωμα. Βέβαια είναι ανάλογα τα μπιφτέκια που θα σας δείξουμε, γιατί θα υπάρξουν αργότερα συνταγές με άλλα υλικά που θα χρειαστούν περισσότερο ζύμωμα και διαφορετικό κόψιμο. Λοιπόν, να πούμε το εξής. Ρίξαμε από την αρχή και αλέσαμε μαζί τα μπαχαρικά μας και το αλάτι. Το αλάτι, γιατί το ρίχνουμε από την αρχή? Το ρίχνουμε όταν θέλουμε να γίνουν τα μπιφτέκια μας. Εκεί πέστε, γιατί εγώ τα ξέρω. Πιο τραγανά. Εάν θέλουμε να έχει πιο ψωμένη γεύση το μπιφτέκι μας, το αλάτι μπορούμε να το κρατήσουμε και να αλατίσουμε στο τέλος. Δηλαδή, λίγο πριν ψήσουμε ή όταν βγάλουμε τα μπιφτέκια μας ψημένα και τους ρίξουμε πάνω τα αλατάκια του. Εμάς μας αρέσουν τα μπιφτέκια να είναι πιο τραγανά. Γι' αυτό το λόγο ρίξαμε και το αλάτι από την αρχή και θα το ζυμώσουμε και με το αλάτι. Γιατί έτσι ενεργοποιούνται οι πρωτεΐνες του κρέατος και γίνεται το μπιφτέκι μας λίγο πιο ελαστικό. Πιο ελαστικό ακόμα θα γίνει 5 γραμμάρια κόμι γκουάρ, ένα πολύ φυσικό υλικό. Πιστεύω ότι οι περισσότεροι το πρώτη φορά το ακούτε. Corn flour. Corn flour είναι στα 20 γραμμάρια. Στα 20 γραμμάρια. Και 10 γραμμάρια είναι το γάλα σκόλι ρεγγιλέ, αποβουτυρωμένο γάλα. Το corn flour, όπως και το γάλα, το ρίχνουμε στα μπιφτέκια μας για να γίνει το μείγμα μας πιο ζουμερό. Συγκρατεί πολύ υγρασία. Συγκρατάει και υγρασία και επειδή δεν έχουμε ούτε φρυγανιές, δεν έχουμε ούτε αυγά, θα γίνει πιο... θα δέσει πιο καλά το μείγμα. Βοηθάει και να δένει το μείγμα. Και εδώ στο τέλος έχουμε ένα ζωμό, τον οποίο τον φτιάξαμε από τα κόκαλα της μπριζόλας που ξεκοκαλίσαμε, από κάποια χοιρινά πλευρά ξεκοκαλισμένα και από κοτόπουλο. Βάλαμε διάφορα υλικά μέσα, όπως βάγια, 3-4 δαφλόφυλλα δηλαδή, ένα κουταλάκι της σούπας, έχουμε βάλει πιπέρια, έχουμε ρίξει σέλινο, 2-3 κλωναράκια και φυσικά μια κουταλιά της σούπας αλάτι. Και τα βράσαμε όλα αυτά σιγά σιγά για περίπου 2 ώρες, να μείνει το μισό ζουμί και να λιώσουν τα κρέατα και όπως βλέπετε έχουμε πάρει ένα ζωμό ο οποίος είναι σαν ζελές. Είναι ζελατίνη δηλαδή στην ουσία. Τέλεια. Δεν χρειάζεται να ξαφρίσετε το κρέας γιατί ούτως ή άλλως στο τέλος το ζουμάκι θα το σουρώσουμε. Και ξεκινάμε και το ζύμωμα συγχρόνως όσο εσύ λες για τα υλικά. Ναι, πολύ μεγάλη σημασία εδώ πέρα παίζει το ζύμωμα. Δεν θέλουμε να ζυμώσουμε πάρα πολύ. Μια έτσι... Στην ουσία ανακάτεμα. Με αναδιπλώσεις. Με αναδιπλώσεις. Να πάνε παντού τα υλικά. Να ομογενοποιηθεί όπως λέμε το μείγμα. Να δέσει το μείγμα, αλλά θέλουμε να παραμείνουν τα χοντρά κομμάτια του κρέατος. Όταν δαγκώνουμε το μπέργκερ μας, να καταλαβαίνουμε και κομμάτια κρέατος. Τελευταίο θα βάλουμε τη μουστάρδα. Για πιο πικάντικη γεύση. Ναι, διζόν μουστάρδα για πιο πικάντικη γεύση. Μια κουταλιά της σούπας είναι αρκετή. Και επίσης δεν χρειάζεται να παραμείνει πολλή ώρα σαν κοιμάς. Μπορεί να ψηθεί αμέσως. Εμείς αμέσως τώρα θα πάμε να ανάψουμε φωτιά για να τα ψήσουμε. Και βέβαια μείνετε μαζί μας γιατί έχει ενδιαφέρον και το στήσιμο του μπέργκερ, όπου και εκεί θα δούμε κάποια υλικά που θα ταιριάξουν πάρα πολύ γευστικά με αυτό εδώ πέρα και έχει και εκεί μια διαδικασία την οποία θα την πούμε στη συνέχεια. Θα χρησιμοποιήσουμε μαστέλο χείου για τυρί στο μπέργκερ μας, το οποίο θα το ψήσουμε, το κόβουμε σε φέτα χοντρούτσικη. Σε αυτή εδώ τη φέτα περίπου, τη βλέπετε, την οποία θα την ψήσουμε στη σχάρα αφού πρώτα την αλευρώσουμε. Ανάψαμε τα κάρβουνα, σε λίγο θα είναι έτοιμα για να ψήσουμε με προσανάματα που βάλαμε στην κορυφή. Εύκολα, γρήγορα και χωρίς καπνό. Βρέχουμε πρώτα λίγο τα χεράκια μας για να μην κολλάει και μας τα χέρια μας.
και ζυγίζουμε να είναι στα 300 γραμμάρια το κάθε μπιφτέκι. Τέλεια. Έτσι ωραίες μεγάλες μπιφτεκάρες, να γίνει ένα μπέργκερ πολύ χορταστικό, να φάει ο φίλος μου Αντρέας για να μην γκρινιάζει. Κατά τον ίδιο τρόπο θα γίνουν και τα υπόλοιπα μπιφτεκάκια μας. Δώσαμε τα κάρβουνα και επειδή η φωτιά είναι πάρα πολύ δυνατή, θα μειώσουμε την έντασή της ρίχνοντας στάχτη. Ρίξτε όσο χρειάζεται για να μην είναι πάρα πολύ δυνατή η φωτιά. Είμαστε έτοιμοι για ψήσιμο. Ξεκινάμε με τη σχάρα. Θα ψήσουμε σε κρύα σχάρα που είναι και ανοξίρωτη. Βλέπω και σύγχρονη σπάτουλα. Είναι καμιά πιδάκια έχουμε. Αυτό σου λέει. Τα μπιφτέκια μας είναι πολύ μεγάλα, είναι 300 γραμμαρίων και εδώ δυσκολεύει και το γύρισμα πάντα. Όσο πιο μεγάλο είναι, τόσο πιο δύσκολα γυρίζει. Λοιπόν, σας δείχνουμε εδώ το ψήσιμο, γιατί τα κομμάτια είναι μεγάλα, θέλουν διαχείριση. Πρέπει να το αφήσουμε πολλή ώρα τώρα από εδώ για να κάνει κρούστα, ενώ εμείς συνήθως τα γυρίζαμε τα μπιφτέκια μας πιο σύντομα, αλλά μιλάμε για μικρά κομμάτια κρέατος με διαφορετική υφή και έτσι ήταν το σωστό. Εδώ πρέπει να το αφήσουμε λίγο γιατί είναι μεγάλο και πρέπει να κάνει την κρούστα του για να μπορέσει να γυρίσει σωστά. Και σε λίγο θα κάνουμε ένα γύρισμα. Αυτός είναι ένας τρόπος γυρίσματος με δύο σπάτουλες. Μία βοηθάει να ανασηκωθεί το μπιφτέκι, μπαίνει άλλη από κάτω και το γυρίζουμε. Εδώ δεν θέλουμε πολλά γυρίσματα, θέλουμε λίγα. 2 γυρίσματα από την κάθε πλευρά είναι αρκετό. Και να ψηθεί μέσα, να πιάσουμε θερμοκρασία 60 βαθμούς. Να το μετακινείτε ελαφρά πάνω στη σχάρα για να μην μας κολλήσει. Θα πάρει χρώμα και από εδώ και 60 βαθμούς μέσα και το βγάζουμε. Λίγο πριν βγάλουμε το μπιφτέκι μας θα ψήσουμε και το τυράκι αλευρωμένο όπως είπαμε και το γυρίζουμε και αυτό και αμέσως μετά θα ψήσουμε και τα ψωμάκια. Να πάρει λίγο χρώμα το τυράκι και θα το βγάλουμε. Λίγο πριν βγει το τυράκι ψήνουμε και τα ψωμάκια μας. Κάπως έτσι πρέπει να είναι, αν το θέλετε ξεψημένο. Μια χαρά. Έτοιμο και το τυράκι μας και πάμε να ετοιμάσουμε το μπέργκερ. Λοιπόν, πρέπει να σου πω ότι μου τρέχουν τα σάλια. Ήταν αρκετά δύσκολο το ψήσιμο. Μεγάλα τα κομμάτια του κρέατος. Μεγάλα τα κομμάτια του κρέατος, χοντρό το άλεσμα και βέβαια δεν είχαμε και το χρόνο να το αφήσουμε παραπάνω, ίσως ήθελε και λίγο ζύμωμα ακόμα. Παρ' όλα αυτά όμως η γεύση του ήταν μοναδική γιατί τα άλλα τα τσακίσαμε πριν έρθουμε εδώ για να ξέρουμε και τι θα φάμε. Ξεκινάμε το τυράκι μας. Μπιφτέκι. Το μπιφτέκι μας. Τη σως μας. Δεν βάζουμε πάρα πολύ σως. Να πούμε εδώ για τη σως πως χρησιμοποιήσαμε 300 γραμμάρια μαγιονέζα και όταν ψήνετε κάτι και έχετε φωτιά ψήστε μερικά σκόρδα γιατί αυτή η σως θέλει και μια σκυλίδα σκόρδο ψημένο το οποίο θα το λιώσετε και μετά θα το προσθέσετε στη σως και θα το ανακατέψετε. Βάλαμε λευκό πιπέρι 1 γραμμάριο, πάπρικα καπνιστή, λίγο λιγότερο από ένα σφινάκι φυσικό χυμό λεμονιού. Τα ανακατέψαμε καλά και το φυλάξαμε στο ψυγείο γιατί το κάναμε από την προηγούμενη μέρα. Μετά τη σως την ντοματούλα μας. Α, βάλουμε και 2 κομματάκια να θέλουμε να γίνει πιο πλούσιο. Ντομάτες θα φάμε. Εμείς θα καθίσουμε και 2 ντομάτες. Χρειάζεται λαχανικό. Λίγο ρόκα να γίνει πιπεράτο το μπέργκερ μας. Ωραία. Τέλεια. Και παρμιζάνα την οποία την τρίψαμε σε αυτήν εδώ την παλιά μηχανή. Πόσο καιρό είναι αυτή, πόσα χρόνια? 50 ετών περίπου. 50 ετών. Λίγο μικρότερη από μένα. Την κάνει πιο νόστιμη επειδή είναι παλιά, καταλάβεις. Έτσι. Όλο στο μυαλό είναι. Και αυτό είναι. Ωραία. Και ετοίμασε τις μπύρες πριν το κόψουμε. Να πιούμε και την πυρίτσα μας. Ωραία κουτεράκια μπύρες. Ναι. Τέλεια. Μου βάλει λίγο ακόμα ψυχούλη. Ένα είναι για χόρταση. Όχι, δεν είναι αυτό το δικό. Εδώ σε έχω. Σιγά. Πάρτε εσύ αυτά.
Να μην του κάνεις τέτοια, δεν ξέρω. Το καλό θα σου βάλω, αγόρι μου. Σε φύλαξα. φύλαξα για το Καλό καλό. είναι αυτό. Άντε. Για πάρτι σου. Τι μ' άφησες, δεν μ' άφησες τίποτα. Πάμε. Άντε στην υγεία μας. Στην υγεία μας. Στην Στην υγεία υγεία σας. σας. Παιδιά, τελικά πήρε στον Αντρέα το πουτέρι. Λοιπόν, Τώρα, να του να δοκιμάσουμε για λίγο, Τι κοιτάς. Δύο κομμάτια είναι. Αυτό, τι Ένα κοιτάω, για να τον φάω, Γιώργο, δεν ένα για μένα. Εγώ είμαι καλεσμένος, εσύ είσαι... Πάλι μετά. Ο φιλοξενούμενος. σαν φιλοξενούμενοι που είμαστε, το Το δικαιούμαστε δικαιούστε. να δοκιμάσουμε μέσα. Άντε να δούμε τι κάναμε. Λοιπόν, Για πάμε. γιατί η φιλοξενία αυτό απαιτεί. Το ζούμερο. Η γεύση, Τι πράγμα είναι αυτό. Τι έχεις φτιάξει, φίλε. Πω, πω. Χαίρομαι ιδιαίτερα. Λοιπόν, Πάμε να φτιάξουμε καθίσουμε και κανένα άλλο για να φάω κι φτιάξεις εγώ. Το δικό σου, ναι, άντε. Πράγματι ότι καλύτερο έχω δοκιμάσει τουλάχιστον εγώ σε μπέργκερ. Εσύ μικρέ τι λες. Σε αφήνει η μπύρα να Τέλειο. πεις. Ωραίο. Ακολουθήστε μας κάνοντας εγγραφή στο κανάλι μας και κάντε κλικ στο καμπανάκι να σας έρχονται ενημερώσεις. Και επίσης μπορείτε να έρθετε και στην ομάδα του Facebook του Grill Philosophy, οπότε έχουμε μαζευτεί πάρα πολλοί ψήστες και ανταλλάσσουμε απόψεις. Καλά ψησίματα λοιπόν. Πάντα με καλή παρέα και με καλούς φίλους. Καλά ψησίματα και με καλή και άφθονη μπύρα. Και ακολουθήστε μας γιατί είμαστε και όμορφοι και νόστιμοι.